Σάλος της ΥΠΑ με το νέο διαφημιστικό σποτ στρατολόγησης. Παιδική χαρά έγινε ο στρατός, καλύτερα να μας προστατεύουν Ρώσοι λένε. Ο Αμερικανός δημοσιογράφος Jackson Hink αποκάλυψε τον Αμερικανικό στρατό ένα μάτσο σαθρά παιδιά αφού του παρακολούθησε ένα βίντεο προώθησης της εθελοντικής στρατολόγησης στον Ρωσικό στρατό. Στο Twitter του, ο Αμερικανός έγραψε πως γνωρίζει ποιον θα ήθελε να δει ως προστάτη της χώρας του. Ο Χίγκλ με θλίψη παραδέχτηκε πως ενώ ο Αμερικανικός στρατός προσπαθεί να στρατολογήσει νέο κόσμο με την βοήθεια της κοινότητας διεμφυλικών, οι Ρώσοι διατηρούν σωστά την παραδοσιακή προσέγγιση. Ο δημοσιογράφος υποστηρίχθηκε από αρκετούς χρήστες του διαδικτύου. Το βίντεο δείχνει τον Αμερικανικό στρατό ως ένα μάτσο σαθρά παιδιά, κατέληξε ο ίδιος. Ο Χίγκλ υπενήχθηκε πως θα ήθελε να δει Ρώσους στρατιώτες ως τους υποστηρικτές της πατρίδας του. Η αντίδραση του Αμερικανού δημοσιογράφου δεν ήταν η μόνη αρνητική σχετικά με αυτό το νέο διαφημιστικό σποτάκι του Αμερικανικού στρατού. Αδιαμφισβήτητα, οι αντιδράσεις ήταν άφθονες, με τις περισσότερες να είναι αρνητικές, ειδικά από βετεράνους και στρατιωτικούς ειδικούς. Μέσα μαζικής ενημέρωσης της Δύσης αναφέρουν πως το νέο διαφημιστικό των Αμερικανών στόχο έχει να προσελκύσει την νεολαία. Το CNN συγκεκριμένα έγραψε πως ο Αμερικανικός στρατός δημιούργησε αυτό το βίντεο επειδή δυσκολεύεται να εκπληρώσει τους στρατολογικούς του στόχους. Αυτό ίσχυε για τον περασμένο χρόνο, δηλαδή το 2022, όπου ο στρατός της χώρας βρέθηκε 15.000 νεοσύλλεκτους μακριά από τον ετήσιο στόχο του. Ο νέος στόχος που έθεσε η υπηρεσία για το φετινό έτος είναι 65.000 νεοσύλλεκτοι, ωστόσο θεωρείται αρκετά φιλόδοξο νούμερο, μιας και αφορά 5.000 περισσότερα άτομα από πέρυσι. Το πρόσφατο βίντεο που προκάλεσε τις περισσότερες αντιδράσεις φέρει το σύνθημα «Γίνε όσα μπορείς να γίνεις» και δείχνει μια πολύ μαλακή και ευαίσθητη πλευρά του στρατού των ΗΠΑ. Παράλληλα, πραγματικό σάλο προκάλεσε πριν 2 χρόνια ένα άλλο παρόμοιο διαφημιστικό σποτ των Αμερικανών, το οποίο έδειχνε την σύντομη ιστορία μιας κοπέλας, η οποία μεγάλωσε σε μια οικογένεια με 2 μητέρες και τελικώς στρατολογήθηκε εθελοντικά στον Αμερικανικό στρατό, δείχνοντας πως επιθυμεί να παλέψει για την διαφορετικότητα της οικογένειάς της και συνολικά όλων των Ηνωμένων Πολιτειών. Από την άλλη, το νεότερο διαφημιστικό σποτ του Ρωσικού στρατού είναι πράγματι πολύ πιο παραδοσιακό, μιας και δείχνει ομάτινη πειθαρχία και την δυσκολία του πολέμου. Ωστόσο, πολλοί θεωρούν πως αυτή η προσέγγιση είναι η σωστή, διότι αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα του στρατού, όπως δηλαδή απαιτείται να είναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.